Λοιπόν, θα μιλήσουμε για ανθρώπινες σχέσεις, ξέρετε βέβαια, με έναν τρόπο πάρα πολύ γρήγορο όπως το κάνουμε, γιατί επηρεάζονται από την οικονομική κρίση και αν θέλετε επηρεάζεται και η σεξουαλική μας ζωή. Είναι θέμα αυτό για τους νέους ανθρώπους, για αυτούς που παραμένουν ενεργοί σεξουαλικά, το να γυρίζουν φορτωμένοι προβλήματα. Είναι θέμα το πώς είναι η σεξουαλική του ζωή και πόσο αυτή έχει επηρεαστεί από την κρίση. Καλωσορίζουμε την Τένια την Αλεξοπούλου. Καλησπέρα. Το διαπιστώνουμε αυτό όλο και πιο συχνά? Φυσικά το διαπιστώνουμε. Τις επιπτώσεις δηλαδή της οικονομικής κρίσης στη σεξουαλική μας ζωή. Και μάλιστα σύμφωνα με συγκεκριμένη έρευνα που έγινε από την Εταιρεία Μελέτης Ανθρώπινης Σεξουαλικότητας, τα 2 τελευταία χρόνια που η χώρα μας αντιμετωπίζει σοβαρά οικονομικά προβλήματα, φαίνεται ότι έχουν επίδραση και στη σεξουαλική ζωή των ανθρώπων και μάλιστα με αρνητικό τρόπο. Δηλαδή υπάρχει μείωση τόσο στην ερωτική επιθυμία όσο και στη συχνότητα των σεξουαλικών επαφών. Φαίνεται ότι όσο και να προσπαθούμε... Έχουμε και συγκεκριμένα στοιχεία δηλαδή για το πώς συρρικνώθηκε η επιθυμία, μπορούμε να το καταλάβουμε, αλλά η συχνότητα των επαφών. Κάποια στοιχεία που έχουν ενδιαφέρον είναι για το πόσο οι σύγχρονοι άντρες και γυναίκες θεωρούν το σεξ βασικό στοιχείο της σχέσης. Γιατί φαίνεται ότι το 42% των ερωτηθέντων τέλος πάντων του δείγματος απάντησε ότι θεωρούν τα οικονομικά ζητήματα το πιο σημαντικό. Πολύ μεγάλο ποσοστό. Πολύ μεγάλο ποσοστό. Μετά είναι ένα 31% που θεωρεί πιο σημαντικά τα συναισθηματικά ζητήματα και μόνο ένα 16% που βάζει ως πιο σημαντικό το σεξ. Υπάρχει κάτι ανακουφιστικό να ακούσουμε από εσένα, Τένια, για το πώς θα μπορούσαμε να καθαρίσουμε το μυαλό μας ή την ψυχή μας από όλο αυτό που μας πιέζει, που μας τρώει τα σωθικά και είναι έννοια μας ακόμη και στον ύπνο? Βέβαια. Και να αφιερωθούμε σε αυτό το κομμάτι ανεπηρέαστη. Δεν ξέρω. Υπάρχει κόλπο? Νομίζω αυτό ότι είναι το ερώτημα. Δεν ξέρω αν είναι κόλπο, αλλά εξαρτάται από το πώς το βλέπει κανείς το πράγμα. Δηλαδή, πολλές φορές φαίνεται ότι ξεχνάμε ότι το σεξ είναι από τις βασικές ανάγκες του ανθρώπου. Και όπως έχουμε συζητήσει και... Ακριβώς. Και όπως έχουμε συζητήσει και εδώ, πολλές φορές φαίνεται ότι στο σεξ μπαίνουν και άλλα ζητήματα που ίσως δεν χρειάζεται να έχουν θέση και στην κρεβατοκάμαρα. Για να το πω απλά. Αξίζει να δίνουμε χώρο στις ανάγκες μας, αξίζει να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Έτσι, γιατί τα οικονομικά προβλήματα όντως είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα που ταλανίζει τους ανθρώπους σήμερα, αλλά φυσικά δεν θα λυθούν ανεξάρτητα από το αν θα έχουμε μια υγιή σεξουαλική ζωή ή όχι. Και επειδή είναι και πρόκληση για όλους τους ανθρώπους σήμερα να βρουν τρόπους να περνάμε καλά και πιο οικονομικούς, το σεξ, να το πούμε και αυτό, ότι είναι ένα πολύ ισχυρό αντικαταθλιπτικό. Έτσι, και δωρεάν. Και είναι και τζάμπα.